Για να δούμε σε τι κατάσταση είναι τα πόδια του ποδολόγου. Εμένα λέμε στους άλλους μόνο να κάνουν θεραπείες και εμείς δεν θα κάνουμε τίποτα. Παυλίνα, κρύψου. Ήρθε η στιγμή να κάνουμε και εμείς τα δικά μας τα βατραχοπέδιλα. Πω. Ναι, η Παυλίνα μου λέει, πες εδώ στα παιδιά ότι και εγώ φόρεσα το στενό παπουτσάκι. Τι, άμα περπατάς 5.000 χιλιόμετρα με παντόφλες, αυτά παθαίνεις που λέτε όλες και όλοι ότι όχι, τα παπούτσια μου είναι άνετα. Πώς είναι άνετα, δείτε, ποτέ δεν είχα βγάλει αυτά εδώ και τώρα, παρόλο που έχω 42 νούμερο τα βατραχοπέδιλά μου, τα νυχάκια μου πως δεν έχουν γίνει καλαμάκια, τέλος πάντων, εντάξει. Κιλοποδία, τένοντος full. Άμα φοράς το βάζεις στο 42 στο 40, αυτά παθαίνεις. Να, ανατομία μπορείτε να μάθετε στα πόδια μου. Αυτά. Άρε, να μην μ' αφήσουν να φύγω άνετη στις διακοπές μου. Εκεί μέχρι τελευταία στιγμή. Να κάνω και βίντεο. Γελάς. Δείτε τι ωραία ποδαράκια μου έχει κάνει. Τώρα και ένα λίγο μασαζάκι δεν υπάρχει. Μπράβο Παυλίνα, εγώ και δεν περπατάω τόσο πολύ τώρα. Τι να γίνει. Δείτε πατοσίτσα. Πατοσάρα, πατοσίτσα. Πατοσίτσα. Άκου τι λέω.